Καλησπέρα παιδιά. Επειδή είδα ότι αγαπήσατε το πρώτο βίντεο, αποφάσισα σήμερα να κάνω ένα καινούριο για να σας δείξω πόσο σας ευχαριστώ γι' αυτό. Θα ξεκινήσω λέγοντας facts για τον εαυτό μου για να με γνωρίσετε καλύτερα. Είμαι 18 χρονών. Κατάγομαι από το Ρέθυμνο της Κρήτης και την αγαπάω πάρα πολύ την Κρήτη. Όπου πάω, όπου κοιτάξω, όπου είμαι, λέω ότι είμαι κριτικός και χαίρομαι γι' αυτό. Έχω μια μεγαλύτερη αδερφή που είναι 23 χρονών, με περνάει δηλαδή 5 χρόνια. Τώρα τελείωσα το σχολείο, έδωσα πανελλαδικές. Ήμουν τρίτη λυκείου. Τώρα περιμένω να δω, θα περάσω με το καλό. Η αγαπημένη μου σειρά είναι το American Horror Story. Γιατί πέραν ότι μου αρέσουν τα thriller, αυτή η σειρά είναι καταπληκτική. Φράζει διάφορες απόψεις που διαφορετικά δεν θα λεγόντουσαν από έναν απλό σκηνοθέτη. Αλλά ο Ryan Murphy τα παρουσιάζει καταπληκτικά. Είμαι Ταύρος, με οροσκόπο Ζυγό. Γνωρίζω αγγλικά, γαλλικά και ελληνικά. Το όνειρό μου είναι να δημιουργήσω το δικό μου video game. Γι' αυτό θέλω να δώσω πληροφορική και να εξειδικευτώ στα video game. Ο σκοπός μου είναι να γίνω ένας μεγάλος YouTuber, αν με βοηθήσετε, γιατί θα μου δείξετε ότι σας αρέσει αυτό που κάνω και ότι πρέπει να συνεχίσω. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το κόκκινο. Ζω και αναπνέω για τον Ολυμπιακό και όποτε βρω ευκαιρία πηγαίνω εννοείται στο Καραϊσκάκι για να δω αγώνα και στο ΣΕΦ. Έχω φίλους και εδώ και στην Κρήτη, οι οποίοι όποτε βρισκόμαστε νιώθουμε καταπληκτικά γιατί περνάμε πάρα πολύ ωραία. Η αγαπημένη μου τραγουδίστρια είναι η LP με το τραγούδι της Lost on You. Έτσι τη γνώρισα, έτσι και εννοείται ότι θα πάω στη συναυλία της στο Ογκάζι όταν θα έρθει τώρα στην Αθήνα το Σεπτέμβριο. Λάτρεψα τη φωνή της από την πρώτη στιγμή που τη γνώρισα. Το αγαπημένο μου μάθημα στο σχολείο ήταν τα μαθηματικά. Ήταν το μόνο μάθημα που είχα 20. Λάτρευα όλους τους καθηγητές μου, το μάθημα γινόταν καταπληκτικά πάντα σε όλες τις χρονιές. Έβγαλα στις Πανελλήνιες 13.130 μόρια και τέλος στις 13 Αυγούστου φέτος θα φύγω και θα πάω στην Κρήτη για διακοπές και εκεί θα ετοιμάσω καινούργια βίντεο, διάφορα που μου έχουν έρθει και καινούργιες διάφορες ωραίες ιδέες. Σας ευχαριστώ που ήρθατε για ακόμα μια φορά και με ακούσατε και περιμένω απόψεις για το βίντεο στα σχόλια. Άμα σας άρεσε δώστε του και ένα like. Έρχονται και άλλα.